Κύριε Μαβαγγέλη! Μπράβο ρε Παύλο. Μπράβο το Μάρτο. Τη σέμικρε! Αλέξανδρε το αμίξι! Από τι να πω να κάτσουμε τώρα! Για που λες! Μπράβο ρε Ρούλη. Μπράβο Πάπη. Ρούλης. Παρέψε. Κωνσταντίνα, μέτρα. Κωνσταντίνα, μέτρα. Τσαγκάρι. Μπράβο Τσαγκάρι. Στα δικά σου. Άρε Τσαγκάρι να μην πάει να το πιάσεις εσύ. Έλα Τζακά, έλα μέχρι τώρα Τζακά, πού είσαι Τζακά. Τζακά. Βάλε, Τζακά, Τζακά, πώς είσαι. Μπράβο Τσαγκάρι! Μπράβο ρε Τσαγκάρι! Μπράβο ρε Τσαγκάρι! Χάντρικ έκανε! Χάτρικ! Χάντρικ! 4! Χάντρικ! Το ρολόι τέλειωσε! Η μπαταρία έμεινε!